δεν φαίνεται δαχτυλό, δεν φαίνεται το δαχτυλό όμως αυτό. Για χαρτοπετσέτες. Το σεφ, η σεφ. Ό,τι έχουμε δοκιμάσει στο μαγαζί είναι καταπληκτικό. Εδώ, εγώ μιλάω. Όποιος έρθει στις Βρυξέλλες, πρέπει να έρθει στο μαγαζί Μενέλας, στην περιοχή Σεντ Κατρίν, σωστά, να δοκιμάσει. Παίζει καφέ, έτσι. Πάρε εδώ φото. Πάρε εδώ πόσο γεμάτο είναι το μαγαζί. Θα παίζει κιόλας. Είναι εκεί πέρα τι εξέταση, τι θα κάνει. Το Final Four. Άρχισε να τρως. Για άνοιξε το στόμα. Δεν περιμένετε, Ήρθα να με βλέπεις. Κάτι έχει στο στόμα του. Κάτι έχει στο στόμα του. Α, έβαλε στο πιάτο του. Ακούμε μόνο την παινιά κι όμως τους ταξιδεύει. Ακούμε μόνο την παινιά κι όμως τους ταξιδεύει. Τυχαία δήθεν αν την δεις, φέρ' την στο ταβερνάκι, κρυμμένος θα με στη γωνιά για να την δω.